Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε στο πρώτο unboxing βίντεο του καναλιού μου. Είμαι ο Γιάννος και σήμερα θα κάνουμε unboxing μια θήκη κινητού. Λοιπόν, πάμε να την ανοίξουμε. Όπως βλέπετε έχει ένα μαξιλαράκι από μέσα για να μην κρατσουνιέται και αυτή εδώ είναι η θήκη μας. Επίσης θα ήθελα να συμπληρώσω ότι από μέσα έχει ένα ειδικό μαξιλαράκι για να μην κρατσουνιέται το κινητό και αυτό εδώ πέρα το οποίο είναι για να πιάνουμε τη θήκη καλύτερα. Τώρα θα τοποθετήσουμε τη θήκη, όπως βλέπετε. Και είμαστε έτοιμοι. Τώρα πάμε να ανοίξουμε το τζαμάκι. Να το τζαμάκι μας. Τώρα θα τοποθετήσουμε το τζαμάκι πάνω στο κινητό. Και αφού το τοποθετήσουμε το τζαμάκι, το κινητό είναι σαν καινούριο. Σας ευχαριστούμε που είδατε όλο αυτό το βιντεάκι και κάντε εγγραφή και like σε αυτό το κανάλι.